Κάποιες φορές έρχονται κάτι στιγμές γυμνές. Βλέπω φωτιές, όχι προστάκι, πάω βόλτα καλή. Μη με ρωτάς, νιώθω, όμως δεν ξέρω το γιατί. Έχω αφαιθεί, περνάω ωραία κάθε φορά που κάνω παρέα με αυτή την καλή τη στιγμή τη γυμνή. Ωραίο παιδί, έχει υλικό, όχι αγάθο, δημιουργεί. Τον ουρανό παρατηρεί. Το πιο σημαντικό, η στιγμή γυμνή με βοήθησε να βγω από το κλουβί. Μου έδειξε και είδα, τόσο καιρό η πόρτα δεν είχε κλειδί, ήτανε ανοιχτή. Στο μυαλό είχε κλειδωθεί. Η σκέψη είναι η αρχή, είναι αυτή. Ό,τι σκεφτεί, ό,τι θελήσει να δει, θα το δει. Τίποτα δεν έχει κρυφτεί. Δεν τα βρίσκουμε, διότι ακολουθούμε τη λάθος διαδρομή. Μας μπέρδεψε το υλικό αγαθό το πολύ. Μας κυρίευσε η παραγωγή. Θα γίνουμε τρελοί.